Εδώ ξεκίνησαν όλα. Σε αυτόν το διάδρομο. Εδώ που ήρθα για πρώτη φορά αντιμέτωπος με το μεταφυσικό. Εδώ που ο ζωντανός συναντήθηκε με τον νεκρό. Σήμερα μοιράζομαι μαζί σας τις δικές μου προσωπικές παραφυσικές ιστορίες. Σας παίρνω μαζί μου πίσω στα πρώτα χρόνια της ζωής μου, εκεί όπου η πρώτη μου επαφή με το σκοτάδι έγινε πραγματικότητα. Καλωσορίσατε στο The House Entity. Καλή σας απόλαυση. Καλησπέρα και καλωσορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Είμαι ο Χρήστος και βρίσκεστε στο Whispers of Paranormal. Σήμερα ξεκινάμε μια νέα σειρά, τη σειρά The House Entity, στην οποία θα σας μιλάω για τις δικές μου παραφυσικές εμπειρίες από αυτό εδώ το σπίτι, αφού ξεκινάνε από τα 4 μόλις και συνεχίζονται μέχρι και πριν ένα μήνα. Αυτό σημαίνει ότι η σειρά θα αποτελείται από 3 επεισόδια των 7 λεπτών περίπου. Σε αυτό εδώ το σημείο να σου πω να μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή, να φτάσουμε το στόχο τους 100 εγγεγραμμένους. Ήδη έχουμε 65, σας ευχαριστώ πολύ. Έρχεται και βίντεο με δικές σας τρομακτικές ιστορίες και πολύ σύντομα έρχεται και έρευνα. Γι' αυτό κάνε μια εγγραφή, κάνε ένα like και γράψε μου στα σχόλια τις δικές σου τρομακτικές ιστορίες για να μπεις και εσύ στο επόμενο βίντεο. Οπότε πάμε πίσω στο κανονικό βίντεο. Όλα λοιπόν ξεκίνησαν από το διάδρομο που είδατε στην αρχή. Στο διάδρομο αυτό, όταν εγώ ήμουνα 4 χρονών και έπαιζα στο σαλόνι, ξαφνικά κοιτάω στο βάθος και βλέπω μία φιγούρα που δεν φαινόταν αν ήταν αντρική ή γυναικεία, αλλά φαινόταν σίγουρα ότι ήταν μία φιγούρα που φόραγε σαν μία κουκούλα αλλά και κάπα μαζί. Την είδα να περνάει απέναντι. Εγώ λογικό ήταν τότε, δεν καταλάβαινα τι είναι το μεταφυσικό. Ρώτησα τους γονείς μου ποιος ήταν αυτός. Ποια ήταν η απάντηση? Ποιο? Γιατί μαντέψτε, τότε δεν έμενε κανένας άλλος στο σπίτι, εκτός από εμάς τους 3. Με τα πολλά τους έπεισα να πάνε να κοιτάξουν. Έλεγξαν όλα τα δωμάτια, όλες τις ντουλάπες, όλες τις περιοχές στις οποίες θα μπορούσε να κρυφτεί κάποιος. Δεν βρήκαν τίποτα. Δεν είναι μόνο ότι είδα κάτι. Είναι ότι στην ηλικία που το είδα, δεν ήξερα τι είναι τα θρίλερ, δεν έβλεπα τέτοιες ταινίες, οπότε δεν είναι λογικό να έπαιξε το μυαλό μου με αυτό. Αλλά έρχεται η δεύτερη ενίσχυση σε αυτό που είδα, ότι τώρα πλέον γνωρίζω ότι τα μικρά παιδιά μέχρι 4 χρονών έχουν τις δυνατότητες να δουν πεθαμένους ανθρώπους και όχι μόνο, που οι μεγαλύτεροι δεν το βλέπουν. Και δεν εννοώ μεγαλύτεροι μόνο τους ενήλικες, εννοώ παιδάκια 6 χρονών ας πούμε δεν μπορούν να τα δουν. Και από τη στιγμή που τα παιδάκια μπορούν να δουν πνεύματα και όχι μόνο, σημαίνει ότι και εγώ κάτι τέτοιο είχα δει. Η δεύτερη μαρτυρία μου σε παραφυσικό ήταν γύρω στα 7 μου, όπου 1 ώρα το μεσημέρι, ενώ καθόμουν έξω με τους φίλους μου, ξαφνικά ακούμε το ουρλιαχτό του λύκου μέσα από το δάσος. Το δάσος είναι το δάσος του Φρόντζου, όπου δεν υπάρχουν λύκοι και ακόμα κι αν υπήρχαν λύκοι δεν θα ούρλιαζαν 1 ώρα το μεσημέρι. Με το που ακούστηκε αυτό, όλα τα τζοπανόσκυλα της γειτονιάς άρχισαν να γαυγίζουν, λες και υπήρχε κίνδυνος, και όντως υπήρχε κίνδυνος. Εμείς φοβηθήκαμε, τρέξαμε στα σπίτια και δεν βγήκαμε εκείνη τη μέρα. Τώρα πλέον που έχω κάνει μια σχετική έρευνα με αυτό το δάσος, όπου θα είναι ξεχωριστό βίντεο σχετικά με αυτό το δάσος, έβγαλα το συμπέρασμα ότι αυτό που είχα ακούσει ήταν mimic. Πώς σιγουρεύω αυτή μου τη θεωρία? Πριν 2 εβδομάδες, ενώ καλοκαίρι με ανοιχτά όλα τα παράθυρα, ενώ κοιμόμουν, ξύπνησα για να πιω νερό. Εκείνη τη στιγμή άκουσα από το δάσος πάπιες. Κάτι το οποίο δεν είναι λογικό από τη φύση του, να υπάρχουν πάπιες σε ένα δάσος
500 μέτρα πάνω από τη λίμνη. Το πιο λογικό είναι ότι τα Mimic προσπαθούν να μιμηθούν ό,τι ακούνε. Δεν βρίσκονται σε ένα συγκεκριμένο μέρος. Κυκλοφορούν ανάμεσά μας και παίρνουν ό,τι ακούνε σαν τους παπαγάλους ένα πράγμα. Επίσης, για να σας προλάβω, ούτε παπαγάλοι υπάρχουν στο δάσος, οπότε ναι, δεν υπάρχει περίπτωση. Η τρίτη και τελευταία για σήμερα ιστορία ήτανε στα 9 μου, όπου έγιναν 2 μαρτυρίες στα 9 μου και ήταν κοντά. Μία εβδομάδα είδα το ένα και μία εβδομάδα το άλλο. Ενώ καθόμασταν σε μία αυλή φίλου, ξαφνικά, ενώ εμείς παίζαμε, ακούσαμε ένα κλάμα. Λογικό ήταν να πούμε ποιος κλαίει. Και μόλις γυρνάμε το κεφάλι μας, βλέπουμε κάτω από μία κολόνα, τη μοναδική στο σημείο κολόνα, να υπάρχει μία ψηλή ανδρική φιγούρα να κρατάει ένα μικρό κοριτσάκι το οποίο έκλαιγε. Αλλά το πιο ακραίο ήταν ότι παρόλο που ήταν κάτω από μία λάμπα, δεν άφηναν σκιά στο έδαφος. Ήταν απλά μία μαύρη μάζα η οποία φαινόταν να είναι κάτω από ένα φως και να ακούγεται ένα κοριτσάκι να κλαίει. Μόλις το κοιτάξαμε, μετά από λίγο, γύρισαν προς τα αριστερά τους, έκαναν ένα βήμα και εξαφανίστηκαν. Κάτι που δεν είναι λογικό. Τρόπου. Όλα αυτά έγιναν μέσα σε 3 διαφορετικά χρόνια. Ποια είναι όμως η δεύτερη μαρτυρία στα 9 μου? Δες το επόμενο επεισόδιο για να μάθεις. Μέχρι τότε κάνε ένα like, ένα subscribe να φτάσουμε τους 100 πρώτους είπαμε. Αφήστε μου στα σχόλια τις δικές σας τρομακτικές ιστορίες και μέχρι το επόμενο βίντεο να κοιτάτε πάντα πίσω σας όταν κλείνετε τα φώτα.